Λοιπόν, παιδιά, καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ πέρα, γιατί φάνηκε ότι μόνο έτσι μπορούμε να αποτρέψουμε τον πειρασμό. Αυτό, ό,τι και να πούν, ό,τι και να επικαλυστούν, το καταφέραμε γιατί ήμασταν όλοι μαζί εδώ πέρα και δεμένοι σαν μια γροθιά και δεν κατάφεραν να το κάνουν. Το κακό της υπόθεσης είναι ότι η κυρία Σεμερτζίδο, που έχει όνομα και επίθετο φυσικά, και εμείς δεν φοβόμαστε να το πούμε, εμπλέκει, προσπαθεί να κάνει αυτό που κάνει και η κυβέρνηση, τον κοινωνικό αυτοματισμό. Να εμπλέξει τους συναδέλφους μαζί με εμάς, τους συναδέλφους της Φίλκερα. Γι' αυτό θολώνει τα νερά και τα βγάζει όλα μαζί. Πράγμα που το έχει κάνει στο παρελθόν. Εμείς καλούμε να τα βγάλει ξεχωριστά για να προχωρήσουν οι διαδικασίες, τουλάχιστον για τα κινητά, γιατί οι άνθρωποι θέλουν να πάρουν τα λεφτά τους, και μετά να βρούμε μια λύση για το πώς μπορεί να βγει το υπόλοιπο οικόπεδο που θέλουν να βγάλουν. Εμείς, αν δεν εξαιρεθούν τα οικόπεδα της ΒΙΟΜΕ, θα είμαστε εδώ. Γι' αυτό, για τις υπόλοιπες 3/5 καλούμε ό,τι μεγαλύτερη δύναμη υπάρχει να έρθει εδώ στα δικαστήρια για να ξαναανατρέψουν αυτούς τους πληστηριασμούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.